Μπράβο ρε τα εργαλεία. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Αυτό είναι. Αυτό είναι, μπράβο, έλα, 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 φτάνει, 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 τέλος, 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 μπράβο, τέλος, τέλος, τέλος λέω, φτάνει, έτσι, τέλος, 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 τέλος λέω, τέλος, είδε, φτάνει, τέλος, έτσι, μπράβο, μπράβο ρε τα εργαλεία, μπράβο, έλα, μπράβο, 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 μπράβο ρε, μπράβο ρε. Μπράβο ρε αγόρια μου, μπράβο. Έλα καψάλο, έλα καψάλο, έλα καψάλο. Μπράβο. Έλα το κορίτσι μου, έλα. Έλα, μπράβο. Μπράβο, έλα. Αυτό είναι. Τέλος hunting, μάγκες.